Θέλω να σας κάνω μερικές ανακοινώσεις για το μέλλον του podcast. Story time! Και ναι, εκείνη την ώρα μέσα στο μάθημα εγώ έγραψα εκείνο το τραγούδι. Γιατί εκτός από μειωμένη ώρες έχω και δυσλεξία. Και μετά από λίγο καιρό έγραψα και δεύτερο τραγούδι επίσης στο σχολείο. Κάπως έτσι ξεκίνησε η ενασχόλησή μου με τη μουσική. Εθνικός, τελικός. Θα ξεκινήσω με την Κλαβδία. Προτιμούσα να πάει η Ευαγγελία. Θα μιλήσουμε για το Αγίου Βαλεντίνου. Εύχομαι όσοι έχετε σχέση να χωρίσετε. Γιατί κάθε χρόνο τέτοια μέρα μας τα κάνετε τσουρέκια στα story. Τι είναι αυτό? Μια μπουρμπουλήθρα podcast. Μπουρμπουλήθρα. Μια μπουρμπουλήθρα podcast. Μπουρμπουλήθρα podcast. Hello πλάσματα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο. Είμαι ο Τζο και σε αυτό το επεισόδιο θα γίνει χαμούλης. Λοιπόν, σε προηγούμενα επεισόδια σας έχω μιλήσει για το πώς ξεκίνησα με το podcast, ότι πάντα ήθελα να κάνω ένα podcast, ότι μου αρέσουν πάρα πολύ τα podcast και διάφορα τέτοια τέλος πάντων. Οπότε δεν θα μπορούσα σε αυτό το επεισόδιο να μην σας μιλήσω για τη μουσική, τη σχέση μου με τη μουσική, το πώς ξεκίνησα και όλα αυτά. Οπότε ναι, φύγαμε. Story time! Λοιπόν, αρχικά θα ξεκινήσω λέγοντας ότι εμένα πάντα μ' άρεσε η μουσική και μ' αρέσει η μουσική. Κάθε φορά που ακούω ένα τραγούδι πραγματικά χάνομαι, ταξιδεύω στις νότες, όσο ποιητικό και αν ακούγεται αυτό. Και πραγματικά δεν μπορώ να το περιγράψω αυτό που νιώθω. Το συναίσθημα του να ακούς ένα τραγούδι και να ταυτίζεσαι ή το να σε κάνει να νιώθεις το κάθε συναίσθημα στο full, π.χ. είσαι λυπημένος, ακούς κάτι πιο sad, νιώθεις στο full όλο το sadness και ναι, μαγεία. Οπότε όπως καταλαβαίνετε εγώ από πάντα είχα μια ιδιαίτερη σχέση με τη μουσική και σιγά σιγά άρχισα να συνειδητοποιώ ότι μ' αρέσει και να γράφω κιόλας. Και πώς το συνειδητοποίησα? Ναι, ήταν μια μέρα πριν δεν ξέρω πόσα χρόνια, Δευτέρα Γυμνασίου, είχε έρθει ένας νέος φιλόλογος και είχε έρθει τύπου, είχε αργήσει να έρθει, είχε έρθει τύπου δεύτερο τετράμινο αναπληρωτής και βαριόμουν στο μάθημά του, επειδή δεύτερο τετράμινο να κάθεσαι τώρα να κάνεις, δεν θυμάμαι και τι μάθημα μας έκανε, πάντως όχι πολύ βασικό, για να έρθει δεύτερο τετράμινο φαντάζομαι. Και άρχισα να γράφω την ώρα του μαθήματός του, τύπου πρώτη μέρα, και βγήκε το τραγούδι που λογικά το έχετε ακούσει όσοι είστε subscribers, το Έρωτας και Ραχνοβόλος, freestyle. Και είναι freestyle επειδή τότε δεν είχα ανακαλύψει ως άτομο με οπτική αναπηρία έναν τρόπο έτσι ώστε να μου είναι πιο προσβάσιμο και το διάβασμα αλλά και το γράψιμο. Οπότε αυτό που έκανα στην ουσία ήταν να προσπαθώ να αποστηθήσω ό,τι είχα ήδη γράψει. Οπότε πολλές μπάρες είναι freestyle στην κυριολεξία. Και ναι, εκείνη την ώρα μέσα στο μάθημα εγώ έγραψα εκείνο το τραγούδι, το Έρωτας και Ραχνοβόλος, και μετά μόλις επέστρεψα σπίτι, το απόγευμα που ήρθε ο καθηγητής που με βοηθούσε να διαβάσω για την επόμενη μέρα, γιατί μόνος μου προφανώς δεν, γιατί εκτός από μειωμένη ώρες έχω και δυσλεξία και αυτό όπως καταλαβαίνετε είναι ένας τέλειος συνδυασμός, ναι. Οπότε όσοι είστε δυσλεκτικοί θα με καταλάβετε, όσοι δεν είστε δεν ξέρω τι να κάνω για να το νιώσετε λίγο, αλλά σκεφτείτε να έχεις μια μαθησιακή δυσκολία η οποία ήδη σου κάνει δύσκολη την ανάγνωση και μέσα σε αυτό να έχεις και μειωμένη ώρες, πράγμα που σημαίνει ότι δεν βλέπεις καθαρά τα γράμματα, οπότε γίνεται όλο πιο δύσκολο. Οπότε ο τρόπος που βρήκα εγώ για να το αντιμετωπίσω αυτό είναι να υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος θα μου διαβάζει το μάθημα ή τα lyrics αναλόγως τι θέλω να μάθω, έτσι ώστε να το αποστηθήσω και σιγά σιγά να αρχίσω να το μαθαίνω. Οπότε με βοηθούσε αυτός ο άνθρωπος και εκείνη την ώρα που είχαμε τελειώσει ήδη όλα τα μαθήματα, ή και όχι, δεν θυμάμαι, απλά για να φανώ καλό παιδί, καταλαβαίνετε τώρα γιατί το λέω αυτό, ναι. Τον έβαλα να καθαρογράψει ό,τι είχα ήδη γράψει και μάλλον τον επέδεψα πολύ, δεν ξέρω, αλλά γενικά δεν κάνω και τα καλύτερα γράμματα. Ναι, τέλος πάντων, ας μην το σχολιάσουμε αυτό. Και μετά από λίγο καιρό έγραψα και δεύτερο τραγούδι επίσης στο σχολείο και δεν ξέρω τι φάση στο μεταξύ, γιατί καθόμουν και έγραψα στο σχολείο, τόσο πολύ βαριόμουν, ναι. Και στο μεταξύ τώρα εγώ να πω ότι εγώ τα είχα γράψει τα τραγούδια εκείνα τα δύο που ανέφερα, αλλά δεν σημαίνει ότι τα ηχογράφησα και αμέσως, γιατί έψαχνα να βρω τρόπο πώς το κάνω, γιατί δεν είχα ιδέα. Οπότε μετά από λίγο καιρό, βασικά πολύ καιρό, άρχισα να ψάχνω τρόπους για το πώς θα ηχογραφήσω αυτά τα τραγούδια, γιατί δεν μπορούσα να τα βλέπω στο σιρτάρι ρε παιδάκι μου, κάτι πάθαινα. Ήθελα να εκφράσω την καλλιτεχνική μου φλέβα.
Δηλαδή την έχω δει ποιητή σήμερα, έτσι, όχι αστεία. Καλά πέφτω, ναι. Και ναι, έψαχνα να βρω τρόπους, τελικά βρήκα. Άρχισα να ηχογραφώ με αυτή την ποιότητα που έχουμε μέχρι και σήμερα. Και δεν θα επεκταθώ πάνω σε αυτό, τα έχω πει στο προηγούμενο επεισόδιο, παιδιά, εντάξει. Και κάπως έτσι ξεκίνησε η ενασχόλησή μου με τη μουσική. Βασικά με το στίχο, γιατί η μουσική είναι λίγο διαφορετικό. Και ναι, γενικά εμένα μου αρέσει να γράφω πιο πολύ, δεν μου αρέσει τόσο πολύ το κομμάτι του τραγουδιστή. Και πραγματικά μακάρι να υπήρχε και ένας τρόπος να γράφω στίχους και να μπορώ μετά να τους ακούσω ως διαμαγείας, να παίρνουν σάρκα και οστά, κάποιος να τους τραγουδάει κάτι, δεν ξέρω. Αν γινόταν αυτό, μάλλον δεν θα είχα ασχοληθεί ποτέ με το κομμάτι του rap, pop, rock, δεν ξέρω πώς θέλετε πείτε το, δεν μπορώ να το κατηγοριοποιήσω. Δηλαδή, όχι ότι με χαλάει, προφανώς, μ' αρέσει, αλλά πώς να το κάνουμε, δεν το απολαμβάνω τόσο πολύ όσο το να γράφω. 2 λέξεις θα πω μόνο. Εθνικός, τελικός. Λοιπόν, αρχικά θέλω να ξεκινήσω λέγοντας ότι δεν είχα ακούσει κανένα τραγούδι πριν την ημέρα του διαγωνισμού, εκτός από τα κλιπάκια που είχαν βγει στο TikTok, αλλά αυτά δεν τα μετράμε γιατί ήταν μια σταλιά. Δεν είχα άποψη διαμορφωμένη για το κάθε τραγούδι. Πάμε να τα πάρουμε όμως με τη σειρά. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με την Κλαβδία, η οποία φωνάρα, εντάξει, προσωπικά δεν της είχα δώσει πάρα πολύ σημασία. Πριν μάθω ότι είναι υποψήφια για να πάει στη Eurovision, της έδωσα σημασία όταν έβγαλε το Αστερομάτα. Φωνάρα, δεν ξέρω πόσο περισσότερο θα το πω αυτό. Βέβαια, εδώ είναι λίγο που θα γίνω κλόουν, γιατί ενώ γενικά μ' αρέσει σαν τραγουδίστρια, δεν ήθελα να πάει γιατί το τραγούδι κάπως λίγο δεν μου κάνει για Eurovision. Δηλαδή μέχρι πριν δω το live στον εθνικό τελικό, προτιμούσα να πάει η Ευαγγελία, γιατί κάτι μου έβγαλε στο live, νομίζω κάπως λίγο το έχασε φωνητικά, γιατί πήγε να συνδυάσει χορό και τραγούδι και εντάξει παιδιά, δεν μπορούμε όλοι να είμαστε φουρέιρα, οπότε ναι, γι' αυτό άλλαξα γνώμη. Πλέον νομίζω ότι μετά από αυτό που είδα θα ήθελα να πάει η Dynamis ή η Ζανόβα Ζαν, ελπίζω να μην σκοτώνω το όνομα. Πάρα πολύ ωραία τραγούδια και τα δύο. Πριν δω τον εθνικό τελικό, ήθελα να πάνε η Dynamis. Ξεκάθαρα. Ήμουν μεταξύ Dynamis και Ευαγγελίας. Μετά όμως, ξενέρωσα λίγο με την Ευαγγελία γιατί, όπως είπα, ένιωσα ότι ήταν λίγο άβολο αυτό που έδειξε στη σκηνή. Δεν ξέρω, κάπως δεν μ' άρεσε. Μετά όμως, αφού είδα τον διαγωνισμό, κάπως μου έκανε ένα κλικ και η Ζανόβα. Δηλαδή, ναι. Δεν ξέρω, πολύ ωραίο τραγούδι. Αλλά ναι. Όχι ότι με χάλασε η Κλαβδία, καταλαβαίνετε. Αλλά δεν ξέρω. Βέβαια τώρα που το έχω ξανακούσει κάποιες φορές το Αστερομάτα, έχω αρχίσει λίγο να το συμπαθώ. Δηλαδή ναι, πολύ ωραίο κομμάτι, αλλά δεν ξέρω, κάπως δεν μου κάνει για το διαγωνισμό. Anyway. Σε άλλα νέα, τώρα που ηχογραφώ αυτό το επεισόδιο είναι 4 Φεβρουαρίου, αλλά εσείς θα το ακούσετε στις 14, γιατί κάπως πρέπει να προλάβω να κάνω και το edit και ακόμα δεν έχω συνηθίσει και μου παίρνει λίγο χρόνο, οπότε θα το ακούσετε στις 14. Και ναι, όπως καταλαβαίνετε από την εισαγωγή, θα μιλήσουμε για του Αγίου Βαλεντίνου. Και αν νομίζετε ότι θα ακούσετε κάτι από τα κλασικά γλυκούτσικα που λένε όλοι κάθε χρόνο τέτοια μέρα, ξεχάστε το, γιατί εγώ έχω έρθει εδώ για να γκρινιάξω. Γιατί ναι, πάλι θα μείνω Μπακούροβιτς φέτος, μαλάκα, δηλαδή έλεος. Οπότε πραγματικά εύχομαι όσοι έχετε σχέση να χωρίσετε, όχι πλάκα κάνω, προφανώς. Πάρτε του σοκολατάκια ή πάρτε τις αρκουδάκια, ξέρετε όλα τα κλισέ, να δω τι θα καταλάβετε πραγματικά. Γιατί κάθε χρόνο τέτοια μέρα μας τα κάνετε τσουρέκια στα story, με αρκουδάκια, σοκολατάκια, γουτσουγούτσου και τα νεύρα μου. Δηλαδή έλεος, χαλαρώστε λίγο, όλη εκείνη την ημέρα βρήκατε να δείξετε πόσο πολύ αγαπάτε το άλλο σας μισό. Δηλαδή φτάνει. Και ναι, δεν θα το σχολιάσω όλο αυτό το θέμα, παιδιά. Δηλαδή, εντάξει, τραύμα, όπως έχει πει και η Ελληνίδα θεά μας η Βύση, τραύμα είσαι ανοιχτό. Δηλαδή, τα έχει πει όλα η γυναίκα. Ό,τι έχω ζήσει το έχει πει η Βύση, παιδιά. Δηλαδή, εντάξει. Και ναι, εγώ αυτά είχα να πω για αυτό το επεισόδιο, αλλά πριν κλείσω θέλω να σας κάνω μερικές ανακοινώσεις για το μέλλον του podcast. Λοιπόν, θυμάστε που σας είχα πει ότι δεν έχω ιδέα κάθε πότε θα ανεβαίνει επεισόδιο? Ωραία, το βρήκαμε, θα είναι κάθε δεύτερη εβδομάδα. Κάντε βέβαια και subscribe και καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Και φυσικά κάντε και follow στο Spotify, γιατί τώρα έρχεται η καλή ανακοίνωση. Το ένα από τα 2 επεισόδια που θα ανεβαίνουν μέσα στο μήνα θα είναι μια ιστορία που έχω γράψει εγώ και θα
είναι τύπου σαν audiobook, οπότε αυτό θα ανεβαίνει μόνο στο Spotify, γι' αυτό κάντε follow σε περίπτωση που σας ενδιαφέρει. Αν θέλετε μπορείτε να με κάνετε follow και στα υπόλοιπα social media, γιατί έχω σκοπό αυτό το podcast στο μέλλον να γίνει λίγο πιο διαδραστικό. Και ναι, αυτά. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe, καμπανάκι, follow παντού και να με βαθμολογήσετε στο Spotify, δηλαδή please, βοηθάει πάρα πολύ τον αλγόριθμο. Βάλτε όσα αστεράκια θέλετε, 1, 2, 3, 4, 5, όσα θέλετε και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Bye!